ζήλεψε, εγώ θα το προκάνω. Σαν δυο να το κάνω, στα γυρίσω το βιβλίο. Ακούσω! Μια καρδιά, τα χέρια σου φέρανε, είναι για σένα, ναι. Μια καρδιά, τα χέρια μου σου φέρανε, κάτι να πήρες, είναι για σένα, ναι. Μια καρδιά, τα χέρια μου σου φέρανε, αντινοτήτες, είναι για σένα, ναι. Μια καρδιά, τα χέρια μου σου φέρανε, αντινοτήτες, είναι για σένα, ναι. Μια καρδιά, τα χέρια μου σου φέρανε, αντινοτήτες, είναι για σένα, ναι. Τα χέρια μου σου φέρανε, αντινοτήτες, είναι για σένα, ναι. Ένα χειροκρότημα εδώ και άλλο ένα για τις δεύτερες του κύριου που είναι πολύ δύσκολο. Να είστε καλά. Ένα χειροκρότημα στον Χρήστο. Ένα εκπληκτικό.